Της αγροτών νομού Ημαθίας ανεβήκαμε τρία κομβόι από τα μπλόκα που έχουμε, Νάουσα, Κουλούρα και Κυψέλη. Θέλουμε τη συμπαράσταση της πόλης. Είμαστε αγρότες, το γνωρίζουν, καθαροί αγρότες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε είμαστε απλήρωτοι. Θέλουμε τη συμπαράσταση όλη της πόλης για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Τα αιτήματά μας είναι δίκαια και τα γνωρίζει όλη η πόλη. Θέλουμε να αναδείξουμε το πρόβλημά μας, δεν έχουμε άλλο τρόπο να το αναδείξουμε, να μας δείξουν την κατανόησή τους. Δεν θέλουμε να κλείσουμε δρόμους, απλά θέλουμε να λυθούν τα προβλήματά μας. Τα αιτήματά μας είναι δίκαια, ήρθαμε στον Αντιπεριφερειάρχη να δώσουμε τα αιτήματά μας και στην Δήμαρχο.